Και σαν τη χαλιμά που μιλάει με τα παιδιά, σου κρύβω την αλήθεια και αφήνω από τα στήθια μου να βγουν παραμύθια για εκείνους που αγαπούν. Για στιγμές μυστικές, για λάμψεις μαγικές, για αγκαλιές ερωτικές, για νύχτες φωτεινές. Σαν παλιό σινεμά και σαν τη χαλιμά που μιλάει με τα παιδιά, σου κρύβω την αλήθεια και αφήνω από τα στήθια μου να βγουν παραμύθια για εκείνους που αγαπούν. Για στιγμές μυστικές, για λάμψεις μαγικές, για αγκαλιές ερωτικές, για νύχτες φωτεινές. Στη σέντρα του Σαραβάκου, εδώ οι οπαδοί του Παναθηναϊκού πανηγυρίζουν το 3.
Μαρκάκη, αν δεν κάνω λάθος. Και μαρκάρεται αυτό στο σουτ. Η μπάλα στο δοκάρι και πρέπει να είναι μέσα. Συνεχίζεται το παιχνίδι, λέει ο διαιτητής. Και ο διαιτητής δείχνει γκολ. Είναι γκολ λοιπόν, σύμφωνα με την υπόδειξη του Φόρτη Καμινάτη. Γεωργακόπουλος στην εκτέλεση του κόρνερ, έχουμε γκολ. Γκολ ο Αντωνίου. Πέρασε ο Γεωργακόπουλος. Σαμαράς προσπαθεί να μπει μέσα, να ο Σαμαράς μόνος και το γκολ. Ο Σαμαράς στο 120 κάνει το 4-3. Αποστολάκης γίνεται και το σούτ από τον Μαραντόξο και για τον Ολυμπιακός και το 1-0. Ένα πρόσφερο γκολ από τον Μαράς. Θαυμάσια παλιά για τον Μπορέλη. Ωραίο άνοιγμα για τον Μπορέλη για τον Σαραβάκο. Κεφαλιά Σαραβάκου μακρινή και ένα εκπληκτικό γκολ. Αλλά ο Σαραβάκος φέρνει. Καλατζής. Σαγωνική προσπάθεια ο Καλατζής και συνεχίζει, βάζει τώρα για τον Βαζέκα. Προσπαθεί να ξαμαρκαρθεί, κάνει και το σουτ. Ένα υπέροχο γκολ. Ένα υπέροχο πραγματικά γκολ από τον Χριστό Βαζέκα. Πλάκι στο Μαραγκός, να κλειστά ο Μαραγκός και λοκάρι. We'll be right back.
για έκτοτε φορά φέτος. Βασινάς, γυρίζει ο Μικάελσεν, κόντρες στο σουτ, το γκολ το 2-2 από τον Κούμπα. Ο Κούμπας είναι αυτός που κάνει στο 81 το 2-2. Καρποφορεί τώρα η μεγάλη πίεση του Παναθηναϊκού που φερότερα στον Μάρκο Μιμίκ. Μπροστά του το Γιωγάδες, ένα θα βγει η κεφαλιά. Γκολ 1-0. Μόλις το τρίτο λεπτό από τον Δημήτρη Παπαδόπουλο. Ο τελικός ξεκινάμε την καλύτερη προϋποθέσεις με ένα γκολ. Λοιπόν, ηλικία στο 1-1 είμαστε. Νοσηλειώσαμε 65 λεπτά Παπαδόπουλος για τον Κωνσταντίνο Καλύπαλιά για να δούμε τον Κύπρο. Ο Κούμας στην κεφαλιά τον γκολ από τον Κωνσταντίνου. Ο Παναθηναϊκός παίρνει το προβάδισμα ακριβώς στο 43. 43 ακριβώς έγραφε το ρολόι. Πάσα του Ζιλμπέρτο Χριστοδουλόπουλος από το λάθος του Ντουντού. Περνάει από τον Παπαδόπουλο και κάνει επισέντρα για το Σισε 1-1. Τζιμπρίν Σισε στο 50. Η απάντηση του Παναθηναϊκού. Ο Σισε 2-1. Μπαίνει στη φάση το πράγμα.